Κάθε χρόνο, τέτοια περίοδο, η πόλη μας γιορτάζει. Κάθε χρόνο, στις 24 Ιουνίου, γιορτάζουμε την απελευθέρωση της Άρτας. Πριν 144 χρόνια. Στα πλαίσια λοιπόν αυτών των εορταστικών εκδηλώσεων, ο Δήμος κάθε χρόνο διοργανώνει κάποιες παράλληλες εκδηλώσεις και μια μεγάλη συναυλία. Φέτος έχουμε τη χαρά αυτή τη μεγάλη συναυλία να φιλοξενούμε τη Μελίνα την Ασλανίδου. Να πω επίσης ότι η σημερινή εκδήλωση έχει και έναν άλλο σκοπό, ένα κοινωνικό σκοπό, να βοηθήσουμε ένα συνδημότη μας, ένα νεαρό συνδημότη μας που πραγματικά έχει ανάγκη και δίνει το δικό του αγώνα. Γι' αυτό θέλω να σας ενημερώσω ότι όλα τα έσοδα που θα υπάρξουν σήμερα από την καντίνα που βρίσκεται δίπλα σας αποκλειστικά θα αφιερωθούν για αυτό το σκοπό. Επομένως, όποιος έχει τη θέληση και όποιος επιθυμεί, καλά θα ήταν να βοηθήσει. Να ευχηθώ χρόνια πολλά στην πόλη μας την Άρτα. Να ευχηθώ καλή διασκέδαση και καλό καλοκαίρι σε όλους. Ευχαριστώ πολύ.
στραφεί. Κορίτσι ξένο σαν ίσιος πλανιέται μονάχος στη γη, χωρίς ντροπή αναζητεί τον ήλιο που έχει χαθεί στα σκοτάδια να βρει. Μπορεί να το έχουν πλανέψει ακρογιαλιές δειλινά και σκλαβωμένοι για πάντα κρατούν λίγο για καρδιά. Μπορεί ακόμα μπορεί να έχει πια τεραθεί και τότε ποιος θα ρωτήσει να μάθει ποτέ το γιατί. Έλα σήμερα αγκαλιά μου, έλα σπάσε τα γυαλιά μου, να σε βλέπω μες στη θάλασσα γυμνό. Έλα πάλι να με κάψεις, το κορμάκι μου να ανάψεις, πυροτέχνημα στον έρωτα Θεό, πυροτέχνημα στον έρωτα Θεό. Σκόρπα μπροστά σου κι όλοι γίνομαι δικιά σου. Φωτιές ανάβω και σου χορεύω και σου χορεύω, και γεται η νύχτα και για σένα με ξοδεύω.